Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο της νέας μας σειράς podcast αφιερωμένη στους αστερισμούς. Σήμερα θα ξεκινήσουμε το ταξίδι μας στον νυχτερινό ουρανό. Θα μάθουμε τι είναι οι αστερισμοί και θα κάνουμε μία σύντομη ιστορική ανασκόπηση για το πώς οι άνθρωποι ανά τους αιώνες έχουν παρατηρήσει και ερμηνεύσει αυτά τα αστρικά μοτίβα. Ας ξεκινήσουμε με την πιο βασική ερώτηση. Τι είναι οι αστερισμοί? Οι αστερισμοί είναι ομάδες αστέρων που σχηματίζουν φανταστικές εικόνες ή μοτίβα στον ουρανό. Αυτές οι εικόνες έχουν ονοματιστεί και αναγνωριστεί από διάφορους πολιτισμούς σε όλο τον κόσμο. Ουσιαστικά είναι σαν σημεία αναφοράς στον ουράνιο θόλο, που βοηθούν τους αστρονόμους και όχι μόνο να εντοπίζουν και να θυμούνται τις θέσεις των αστέρων. Ωστόσο, είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι τα αστέρια που αποτελούν έναν αστερισμό δεν έχουν καμία φυσική σχέση μεταξύ τους. Μπορεί να βρίσκονται σε τελείως διαφορετικές αποστάσεις από τη Γη και απλώς να φαίνονται να σχηματίζουν μοτίβα λόγω της οπτικής γωνίας από την οποία τα παρατηρούμε. Πολλές φορές οι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν τη χρηστική ανάγκη ύπαρξης των αστερισμών. Οι αστερισμοί μας βοηθούν πιο εύκολα να βρίσκουμε αντικείμενα στον ουρανό. Μπορούμε να παρομοιάσουμε τους αστερισμούς με κράτη και τα άστρα τους με πόλεις. Έτσι, αν θέλουμε να βρούμε ένα αστρικός μήνος, πολύ απλά αναφέρουμε πως είναι στον αστερισμό της Λύρας, κοντά στο Α, Β ή Γ αστέρι του αστερισμού, ανάλογα με τη φωτεινότητά του. Αυτό μας επιτρέπει να εντοπίζουμε με μεγαλύτερη ακρίβεια τα ουράνια αντικείμενα που μας ενδιαφέρουν. Ας προχωρήσουμε τώρα σε μια σύντομη ιστορική ανασκόπηση. Η παρατήρηση και η καταγραφή των αστερισμών χρονολογείται από την αρχαιότητα. Οι πρώτες αναφορές προέρχονται από τους αρχαίους Βαβυλώνιους, περίπου το 3000 π.Κ. Αυτοί οι πρωτοπόροι αστρονόμοι χαρτογράφησαν τον ουρανό και δημιούργησαν τις πρώτες λίστες αστερισμών. Αυτή η γνώση ήταν ζωτικής σημασίας για την επιβίωση και την ευημερία του πολιτισμού τους. Προχωρώντας στον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό, οι Έλληνες όχι μόνο παρατήρησαν τους αστερισμούς, αλλά και τους συνέδεσαν με τη μυθολογία τους. Ο Πτολεμαίος, τον 2ο αιώνα μετά Χριστό, κατέγραψε 48 αστερισμούς στο έργο του Αλμαγέστη, το οποίο αποτέλεσε βάση για την αστρονομία για πολλούς αιώνες. Οι αστερισμοί δεν είναι μόνο χαρακτηριστικοί των αρχαίων πολιτισμών. Οι Κινέζοι αστρονόμοι ανέπτυξαν το δικό τους σύστημα αστερισμών, το οποίο ήταν ανεξάρτητο από το δυτικό. Το κινεζικό ουράνιο σύστημα είχε 283 αστερισμούς, κατανεμημένους σε 3 ουράνιες περιοχές. Για τους αστερισμούς όπως τους αντιλαμβάνονται οι διάφοροι λαοί του κόσμου θα έχουμε μια ξεχωριστή εκπομπή στο μέλλον. Τελικά, τον 20ο αιώνα η Διεθνής Αστρονομική Ένωση καθιέρωσε τους 88 επίσημους αστερισμούς που αναγνωρίζουμε σήμερα. Το 1922, κατά τη διάρκεια της πρώτης Γενικής Συνέλευσης της Διεθνούς Αστρονομικής Ένωσης, αποφασίστηκε να καθοριστούν τα όρια των αστερισμών στον ουράνιο θόλο, ώστε να υπάρχει μια διεθνώς αποδεκτή και συνεπής κατανομή. Μέχρι τότε υπήρχαν πολλές διαφορετικές λίστες και ορισμοί για τους αστερισμούς, κάτι που προκαλούσε σύγχυση στην επιστημονική κοινότητα. Το 1930, ο Βέλγος αστρονόμος Eugène Delporte επιμελήθηκε και δημοσίευσε τα τελικά όρια των αστερισμών, καθορίζοντας τις περιοχές του ουρανού που καταλαμβάνει κάθε ένας από τους 88 αστερισμούς. Αυτοί οι αστερισμοί καλύπτουν ολόκληρο τον ουράνιο θόλο και είναι αποδεκτοί παγκοσμίως, προσφέροντας ένα κοινό σύστημα αναφοράς για αστρονόμους και ερασιτέχνες παρατηρητές αστέρων. Όπως βλέπουμε, οι αστερισμοί έχουν πλούσια ιστορία και έχουν παίξει σημαντικό ρόλο σε πολλούς πολιτισμούς. Στα επόμενα επεισόδια θα εξερευνήσουμε μερικούς από αυτούς τους αστερισμούς πιο αναλυτικά, θα μάθουμε για τις ιστορίες και τους μύθους που τους περιβάλλουν και θα ανακαλύψουμε τη σύγχρονη επιστημονική τους σημασία.
Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου σε αυτό το πρώτο επεισόδιο. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο podcast μας για να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα επεισόδια. Αυτό ήταν το «Ουρανογραφία, οι ουράνιοι χάρτες». Μέχρι την επόμενη φορά, κοιτάξτε τον ουρανό και φανταστείτε τις ιστορίες που κρύβουν τα αστέρια.